Γεια σας, Badass Gamer GR. Παίζουμε σήμερα ένα troll παιχνίδι του Unfair Mario. Για γερά νεύρα. Για μια ακόμη απόπειρα. Έτσι γίνεται και πριν. Στην αρχή είναι γαμάτο, πεθαίνα τα γέλια. Είναι μπαϊλίο. Pass block. Κάτσε γιατί εδώ παίζεται. Όχι, δεν είναι από κάτω, είναι από πάνω, είναι και τώρα από κάτω. Και πάρε το checkpoint στη μάπα. Ναι, εντάξει, εμείς κάνουμε walkthrough. Πολύ δεν μ' αφήνει. Πολύ δεν μ' αφήνει να παίζω, να κάνω τσιγάρο και να παίζω. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Έλα κατευθείαν πέρα. Πού? Μήπως έχει πάνω από τα. Μήπως έχει πάνω από τα. Τώρα βράδυ. Ρε! Στο πρώτο πήραμε στο πρώτο. Μα πήδηξα πριν και έπεσα. Όχι, στο δεύτερο πήδηξε. Drugs. Ωρε μάγκα, τι έχω κάνει ο Μπάντας. Έλα ρε φίλε. Σας προκαλούμε να παίξετε. Αυτό το γράψω. Εντάξει, κοιτάξτε, είναι το πρώτο μας βιντεάκι και... Βασικά είναι το ποδοστό βιντεάκι μου, λέει μαλακές, αλλά είναι το πρώτο... Όχι, είναι το πρώτο καλό βιντεάκι που θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε και σε HD, παίζουμε από laptop. Και είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, γιατί για να κάνεις ένα βιντεάκι θέλει πολλά πράγματα. Θέλει να έχεις... μικρόφωνο, εξωτερική κάμερα, μεικτή ήχου για να μπορέσουμε να πάρουμε το μήκο και από το παιχνίδι και από αυτά τις μαλακίες. Χαμός, θέλει πολύ πράγμα, τέλος πάντων. Και μπορούμε να πούμε ότι οι Γκρέιμες μας βοήθησαν σε κάτι. Ναι, Γκρέιμες, είμαι subscriber σας. Δεν θα φτάσουμε ποτέ, αλλά το προσπαθούμε. Εντάξει, δεν έχουμε σκοπό να φτάσουμε, παίζουμε για την πλάκα μας, να το γουστάρουμε. Παίζουμε. Υπάρχει το Έλα ρε φίλε, πριν λίγο να πούμε τα πάτησα. Όχι. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Δεν μπορεί καν να επιδείξω σε γενικότερο. Δες που μιλάς. Τζάβα μιλάς. Σιγά να το χαρίσουμε. Μόλις τον είπα θα επιδείξει, αλλά δεν. Είσαι μαλάκας. Όχι. Τι κάνεις αφού πέφτει? Όχι, δεν πέφτει φίλε, δεν πέφτει. Όχι. Ναι, Έλα ρε μαλάκα τώρα το πρώτο. Έλα ρε φίλε το πρώτο. Το παιχνίδι είναι αγωνιστικά ηλίθιο. Εντάξει, έχουμε να ρίξουμε πολλά delete στα skins. Όχι στα skins, στις σκηνές. Αντιγιά. Αλλά να βάλω εγώ. Λίγο πρώτο. Έλα προ. Και συνεχίζουμε. Προφεσιονάλε. Πάμε παρακάτω. Ανέλαβα. Space παταολίο. Και πάμε. Πίστα νούμερο 2. Τώρα να αρχίσουμε να ψοφάμε. Κλασικά κάτι θα πεταχτεί. Ναι. Λοιπόν. Αποφυγή. Don't fall in. Άμα πέσουμε μέσα θα πεθάνουμε. Από κάτω ήταν ή από πάνω? Κάτσε λίγο. Από κάτω και τα δύο. Το έχω. Λοιπόν, για να σας το δείξω θα πεθάνω μια φορά. Όχι ρε μαλάκα. Όχι, θα το δείχνω. Θα το δείχνω τι γαμμένο που είναι. Αφού μπορείς να κάνουμε ρε φίλοι, υποτίθεται 14 death. Μπράβο. Τι πάτησα? Τι πάτησα? Με το χέρι έκανα. Όχι, δεν πάτησα space. Πάτησα εδώ, το κούνησε αυτό. Έλα, εντάξει. Space. 3, 2, 1. Εγώ σου είπα πριν. Δεν είναι μόνο walkthrough. Επίσης, μάλλον θα βγει και εδώ πέρα κάτω αριστερά. Χρησιμοποιούμε το screencast ομάτι. Free έκδοση. Γιατί δεν έχουμε λεφτά, είμαστε άνετοι. Είναι 15 λεπτά
Εντάξει, δεν έχουμε και. Βασικά έχει ο Long John PC, αλλά εντάξει. Μαλακίες λέει. Έναν i5 παλιό. Ναι. Έχει εκεί πάνω. Αυτό δεν το θυμάμαι. Σιγά σιγά θα κάνουμε και καλύτερα βίντεο. Προς το παρόν αυτό. Κάτι έλεγα νωρίτερα. έλεγα? Και το stream να θυμάται. Εσύ παίξει. Εγώ παίζω. Κάποια στιγμή πρέπει να το κάνουμε edit το βίντεο. Πάμε εδώ. Πάμε πάνω. Λοιπόν, αυτή η παπαριά σηκωνόταν. Οπότε πηδάω από εδώ. Ναι, καλά. Εδώ πάω. Τέρμα. Στο πρώτο κουτάκι. Ωραία. Τώρα τέρμα πάνω. Μην πηδήξει, γιατί εγώ την έκανα αυτή στη μαλακιά και σε έκανα. Κάτω πάω και πάω. Ακριβώς από κάτω και μετά απέναντι. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε. Τι θέλεις να κάνεις. Οπ! Δεν θα ξαναπεράσουμε το ίδιο, μόνο αυτό σας λέω. Τώρα όμως δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τι έχει. Ακριβώς εδώ μπροστά έχει. Ναι, ωραίος. Τέρμα πέρα τώρα. Τέρμα πέρα, δίπλα στο μεγάλο του κουτί. Ναι, πρόσεχε το μεγάλο κουτί γιατί υπάρχει καρφιά. Εντάξει, το είδα. Τελείωσε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Τώρα πώς θα αποφεύγω. Α, πρέπει να πηγαίνω. Αποφυγή. Το μάθαμε σιγά σιγά. Μία, δύο. Το παιχνίδι είναι εντελώς ηλίθιο. Εδώ θα φύγουμε. Οπότε πρέπει να το δείξω τέρμα πέρα ξανά. Τώρα πού. Θα πάω εδώ. Ναι, αυτό ήταν ένα πέφτει, ένα κάνει. Το έχω. Και δεν έφτασε στο θυμό. Πολύ ηλίθιο. Πολύ θα συμφωνήσετε μαζί μου σε αυτό που είπα. Λογικά όλοι. Τι θέλει. Έχεις χαλασμένο πληκτρολόγιο στο λάπτοπ σου. Πατιέται 2 φορές. Δεν μπορώ να παίξω. Θέλω να πάω στο δικό μου PC. Που είναι γαμάω τάω. Μ' αρέσει το νωρίτερα ξέρω εγώ για το τέτοιο. Ποιο? Το κόκκινο. Δεν θα μιλάμε και μπουρ συνέχεια. Ναι. Είπαμε εμείς να προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα καλό βίντεο και όταν κάνει αυτό το Unfair Mario τα 22 Deaths να μην μιλάμε για να μπορέσουμε να το κάνουμε σωστά, αλλά δεν φταίμε εμείς, είμαστε πολύ φυσικοί να πούμε. μας βγαίνει. Λοιπόν, με έχει νευριάσει. Άρχισε να με νευριάζει. Αρχίζω και πατάω με δύναμη το space. Μετά θα παίξουμε και το κάθε Mario κάποια. Αχ, τι θέλει το ηλεκτρονικό τώρα. Μόλις Λοιπόν, εδώ πέφτει, όχι, εδώ πέφτει, αλλά του σκοτώνει το πάνω, οπότε περιμένουμε, πάμε 1, 2, περιμένω, δεν πάω πουθενά, 3 και dead. 1, δεν, άρχισα να νευριάζω. Περιμένω, 3, περιμένω, έχουμε, γιατί το... ναι, νόμιζα πάει πιο πέρα, άρχισα να νευριάζω, θέλω τσιγάρο τώρα. Τα σουβέρ γιατί τα έχω φίλε. Τσιγάρο είπα, όχι καφέ. Για να βάζω πάνω και το καφέ τα έχεις τα σουβέρια. Και δεν είναι σουβέρια, είναι CD. Ναι, είναι τα σουβέρ ένας πληροφορικά ρε φίλε, μπράβο. Πες πιο κάτω τώρα λοιπόν. Γιατί λοιπόν το πάω από εδώ. Και κατευθείαν εδώ. Δεν γίνεται κατευθείαν εδώ. Καλά το πήγαινα τόση ώρα. 1, 2. Θα αρχίσω να βάζω στην οθόνη πάνω στα ζωγραφίδα του Μαρκοδόρο. Εδώ και τέρμα κάτω. Να ρευτώ. Ρεύτηκα. Τώρα δεν ξέρω λίγο αν θα το κάνει edit αυτό. Λογικά θα το κάνει. Θα αφήσω να το δείχνω πέρα στο Μαριλένα, χιλιές συγγνώμη. GT. Μη. Όχι, γιατί πηδάει, γιατί αφού δεν το... Έχω Χριστέ μου 36 δε. Τα 16 του λέω έχω πεθάνει ήδη. Πού πρέπει να πάω. Νιώθω αμαία αυτή τη στιγμή χωρίς να θέλω να φύξω τα παιδιά. Το πάτησα, έχω κολλήσει σε αυτό το ηλίθιο του σφαίρου. Περιμένω. Μόλις φύγεις, στον τοίχο πάνω. Ωραία. Όχι, γιατί δεν ξέρω γιατί ξαναπηδάει. Ναι, αυτό φταίει. Πάνω και ακριβώς από κάτω.
Όχι, ακριβώς από Έστω κάτω. πάτησα να πάει από την άλλη, δεν πήγε. Δεν μπορώ να συνηθίσω το gameplay. Περιμένω πάλι. Είμαστε σίγουροι τι γραφικά. Ναι. Εδώ δες πάλι πήδηξε. Γιατί πηδάει ξανά, δεν το καταλαβαίνω. Άσε με λίγο να το περάσω μόνο. Όχι! Κανένα. Όλα εγώ. Balls of steel. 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 I got balls of steel. Όσοι το θυμούνται από το WoW. Αρχίζω να μην μιλάω, αυτό σημαίνει ότι έχω νευριάσει. Να το κάνω εγώ ρε. Όχι. Μαλακίες κάνεις. Όχι, γιατί θα παίξω Cat Mario, μετά θα τα βγάλω όλα εγώ. Το Cat Mario είναι ένα άλλο ηλίθιο παιχνίδι. Το οποίο μου αρέσει πιο πολύ, δεν ξέρω άρα η ίδια. Καλά, εκείνο είναι το υπερπρότερο. Πάει κατευθείαν. Μην έχει που είσαι. Πού? Θα πας στη γωνία. Εδώ. Νομίζω πως ναι. Ωραία. Απέναντι νομίζω κανονικά. Κατευθείαν εδώ. Όχι ρε μαλακά. Εδώ. Ωραία. Τώρα εδώ. Στο this one. Ωραία. This one. Ωραία. Ναι. Μπορέ φίλε. Κάνει. 11. Χριστέ μου 7 λεπτά για να περάσω μια πίστα την οποία ήδη ξέρω. Λίο. Πάω για τσιγάρο να ρεμίσω. Δεν τα άμπουρας. Πρέπει να λέμε και καμιά μαλακιά να κάνουμε τον κόσμο να γελάει. Πως τώρα είμαστε ηλίθιοι. Είσαι ηλίθιος. Ξανά εδώ. Λοιπόν. Βγάλαμε το part αυτό που ήμουνα. Το 3. Αλλά είχαμε τεχνικά προβλήματα. Βλέπω οθόνη στον υπολογιστή. Δεν. Τέλος πάντων. Στο 3 ή στο 4 εγώ. Εγώ ήμουν στο 3 φίλε. Εσύ ήσουν στο 4. Ναυαγέ. Απογοήτευση. Έλα, την ξέρουμε την πίστα τώρα, το πάμε πιο γρήγορα. Πριν έκανα καμιά 70 τέτοια να περάσω στο 4 και δεν φτάσει στο checkpoint. Τσίματς. Πες μου θα παθαίνεις έτσι checkpoint με μία ζωή. Όχι. Έλα ρε, μη μιλάς ρε, γκαντέμι. Da, βλέπετε 106 ζωές, έτσι, def. Γιατί κάποιος ναυαγούσε. Τι είμαι εσύ. Ακόμη δεν την πέρασε, στο checkpoint δεν έχει φτάσει. Κάτσε λίγο τώρα, γιατί δεν θυμάμαι. Ναι, checkpoint. Δεύτερη ζωή. Μην είσαι παιχταρά. Τώρα να σε δω. Αρχίζει να συμφιλιάζεται πριν. Γιατί μου έχει καβατώσει τον αναπτήρα. Δεν καβάτωσα κανέναν αναπτήρα, Γεώργιε. Τι είναι αναπτήρας μου. Άσε τον κρατό μου. Ηλίθιε. Ω, βαλακιά. Αλλάζει συνέχεια. Δες το κολόκουτο πάλι. Γαμώ το Χριστόφορο μου, γαμώ με τα κουτιά. Φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ. Μη... Έτσι σωστή. Άραξε. Ρε φίλε, αλλάζει ρε φίλε. Τι αλλάζει ρε. Δεν ξέρω. Όχι, από εδώ πας. Είδες, αλλάζει. Σε παρακαλώ μην πεθάνεις. Τι κάνει, δεν ξέρω. Έχω γανακτήσει με αυτό που πήρε, δηλαδή. Φύγε από εδώ κουτί. Φύγε κουτί. Όσο και να το λες να φύγει δεν πρόκειται. Να φύγει το κουτί. Τώρα που θα πάω. Παίχτης μαλάκα. Ηλεκτρονικό. Τώρα που πάω. Στη γωνία. Ρε παίχτη. Ξαναλαμβάνω εγώ. Δεν πατάω. Όχι, Στα φίλε. 2 λεπτά είσαι. Νταν. Στα 2 λεπτά είσαι. Δεν θα με τα καταφέρω. Καλά. Να κάνεις καμία πέτσα όπως πριν. Επειδή είναι λίγο πέτσας. Έχω φτάσει στο checkpoint, τα πέρασα τα προηγούμενα. Ναι, μαλάκα, δεν μου ξεχάσει. Δεν πειράζει. Όπως έχετε καταλάβει, το παιχνίδι είναι ελαττωματικό. Ο Λίο μου είπε να περάσω έτσι. Ναι, ναι, Μαλάκα, ναι, εντάξει, ναι.
Τώρα όμως κάτι θα πεταχτεί και θα πεθάνω. Εντάξει, κοιτάξτε. Το άλλο, το προηγούμενο, αυτό που δεν περάσαμε. First try! Με είδες. First try, 30 δευτερόλεπτα. Ναι, full page αυτά. 30 δευτερόλεπτα, 15 Ξέρεις τι Ξέρεις θα τι θα κάνουμε, θα κάνουμε. Όχι. Θα σου πω εγώ τι θα κάνουμε. Next level. Όχι, δεν θέλω, δεν θέλω. Τι είναι να το κόψουμε, σταματήσουμε. Θέλω μισό λεπτό λίγο. Θα το ξαναπαίξω Για να σας δείξουμε μόνο την αρχή. για να... Μέχρι το checkpoint. Εδώ που έφαγα 70 ζωές. Checkpoint. 70 ζωές. Τώρα νιώθω γαμάτος και ότι θα το περάσω κατευθείαν, γι' αυτό πήγα σαν. Εδώ πάμε από κάτω, εδώ χτυπάμε το κουτάκι. Εδώ, ναι. Εδώ, όχι, βρήκα στη γωνία. Δεν θέλω να δείτε πόσες ζωές έχουμε χαραμίσει. Δεν σας συνιστώ να το παίξετε αυτό το παιχνίδι και να πάτε να δείτε κάποιον μετά, γιατί θα είστε μέσα στα νεύρα, ειδικά άμα είναι η κοπέλα σας, αγόρι σας. Κουτουλουπού. Ο Λίο μ' άφησε μόνο. Μετά πήγε να χέσει. Ελπίζω να μην το κόψει αυτό που θα κάνει το ίδιο. Ο Λίο είναι ο τεχνικός μας. Έχω ξεχάσει την πίστα. Πιστεύω ότι είναι ένα παιχνίδι μνήμης για να θυμάσαι πού πεθαίνεις κάθε φορά. Εδώ, από εδώ πηγαίναμε πάνω. Εδώ πώς το περνούσα. Ναι. 2 λεπτά. Και το ξέρω ήδη. Το παρακάτω το έχετε δει, αλλά θα το δοκιμάσω να το περάσω ακόμη μια φορά. Ότι θα... Το λέμε να το περάσω έτσι. Done. Το ερμάζεις κιόλας. Ναι, και έπαιξε και το πρώτο και το δεύτερο. Και το προηγούμενο βιντεάκι. Done. Το αστείο παιχνίδι. Σε αυτό το επίπεδο συγκεκριμένα ένα ηλίθιο φάντασμα. Θες να ξαναβγάλω την πίστα, μην γράψεις. Όχι. Μην τρέξετε. Αφήστε το να σας φάει. Τον. Πάμε πάλι. Θα πεθάνεις αν πας από κάτω. Μπόλις. Παντού ψόφος. Κολοπέχνητο. Θέλω να παίξουμε το κάτι μ' άρεσε. Δεν μου την έχεις. Εγώ δεν έχω πριν να δώσω. Έτσι. Τώρα πάμε. Ωρ, μάγκα! Νομίζω ξαναπλήξεις. 195 έτσι λίγο μάθημα. Γιατί ξέχασα. Γιατί ξέχασα. Σου είπα ότι είναι. Εγώ τώρα γιατί ξέχασα τώρα. Σου είπα ότι είναι ένα παιχνίδι πλατφόρμα μνήμης. Έλα, αφού πει. Θέλω να το πηδήξω τώρα κανονικά όμως. Εντάξει, έχουμε τόσα death γιατί μας έπαιξε και μαλακία το παιχνίδι. Πάλι το ξέχασα, γιατί το ξέχασα. Έχουμε τόσα death γιατί πριν ενώ περάσαμε μια πίστα, δεν Πού ρε, πάμε σκουτί. Όχι. Πάλες. Να γαμώ σε διάολε. Θα το σπάσω. Take my balls. Τώρα που. Τώρα.
Νομίζω θέλει. Έκανε πάλι λίγο διπλά και πήρα. Ακούς. Άστο να κάνει. Άστο να σε αφήσει αυτό. Εντάξει ρε μαλάκα. Έλα ρε φίλε το ηλεκτρονικό ρε μαλάκα. Δεν ξέρω αν το μπορέσω. Στα 1000 δεν θα το έχω. Είμαστε, τώρα φίλε είμαστε στο 6. Είμαστε στο 6, το 5 ήταν το φάντασμα. Α, ναι. Λες θα γίνει την πίστα. Φίλε, θέλω πραγματικά να το τερματίσουμε σήμερα για να πιάσουμε το Cat Mario, γιατί... Δεν μπορώ να το τερματίσω, αλλά άρχισα να το Πόσες ώρες είμαστε? Χόρτα! Βλέπεις χόρτα, πέφτεις! Πού πήγε? Πάνω! Καρφιά. Όχι καρφιά. Όχι καρφιά, μαλάκα. Δίλδο. Δίλδο. Πούτσες. Ω, μαλάκα, έχω κουραστεί, ρε φίλε. Πόσες ώρες παίζουμε το κολοπέχνο? Γιατί το να βάλουμε αυτό το... Όχι το τάταρα. Έχει όλες όλες, θα συνεχίσουμε αύριο. Το ποντιακό το πείσμα το ξέρεις? Το μάθεις τώρα. Γαμώ το Χριστόφορο, γαμώ ρε πούστη. Ρε φίλε, δεν το σταματάω μέχρι να βρω τι γίνεται εδώ. Απίδα μαλάκα, καραγιόζι. Και τον πούσε υδραυλικέ. Τι λες ρε! Όχι, εντάξει, αυτό. Τι έχουμε! Είναι η άλλη αηδία με τα καρφιά στο κεφάλι γαμώ την έχω. Κέντρο. Όχι, τέρμα. Σταμάτα. Παίχτη. Κάτε πάνω. Κάτε. Έλα, ναι, λέεις. Το τι! Τα δικά σου είναι, τις αγαπάει αυτό να ξέρεις. Πάνω στο κουτί πρέπει να πηδήξεις. Ποιο, αυτό εδώ? Ναι, πήδα. Εντάξει. Πήδα, αυτός είναι ο μόνος τρόπος. Όχι ρε φίλε, ξέρω τι πρέπει να γίνει τώρα, αλλά θέλει εδώ με... Ρε μαλάκα, τι θέλει ο τραμπούκο στο κουτί ρε φίλε? Να πηδήξει από πάνω για να πέσει εκεί. Τι λες ρε! Μιλάμε για κολοφαρδία. Μπάντας!